μετά από πολύ καιρό επιστρέψαμε. We return to... Ναι, θα πούμε ότι έχουμε περάσει κάποιες τάξεις. Εδώ η Μαρία λίγο θα πάρει το lower, ελπίζουμε. Αλλά, ναι, θετικά. Ναι, αλλά εντάξει. Και περνάμε στο προϊόν, ένα μικρό intro κάναμε. Εδώ βλέπουμε αφού έχει φτεράρει Μαρία από πίσω, πώς θα είναι άγγελος? Όχι ότι οι άγγελοι δεν έχουν φτερά, αλλά κοίτα λίγο το φόρεμά της, αυτό σου μοιάζει. Α, ναι, να το κάνουμε. Να το γυρίσουμε. Μαρία, έχει τέτοιο, να δείξουμε εκεί από κάτω. Αυτό βγαίνει. Ναι, αυτό βγήκε τώρα. Ναι, για να δείτε. Κοίτα από πάνω. Που έπεσαν σε αυτό το καμπαναριό που χτυπάει την τάντρο. Ναι, μην τραυματίσει κανένας, μην ξέρω όσο ζητάει τίποτα το βίντεο να κάνετε κανένα ενέργεια λογαριασμό, σε αλλάξει το λογαριασμό και φύγετε από subscribers. Δεν πιστεύω να κάνετε κάτι τέτοιο. Άντε τώρα. Και αυτά. Αυτό το πήραμε από το Βονεβάσι, από το κάστρο. Εκεί πέρα έχει ένα καντούνι που είναι πολλοί τουρίστες. Το στείλουμε όσοι είστε από την Πελοπόννησο. Αξίζει να κάνετε ένα μικρό ενάωρο ταξίδι ή άμα έρχεστε στη Σπάρτη, αξίζει να το επισκεφτείτε τώρα για 50 χιλιόμετρα. Πόσα είναι? 50 χιλιόμετρα Σπάρτη Μονεβάσιο. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε. Κάντε ένα subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για την υποστήριξή μας. Και κοιτάξτε και το κανάλι μου, έχω κανάλι, λέγεται Άντωνη 361. Πώς λένε, είναι, τα βίντεο τους όμως δεν είναι σε full high definition, θα το φροντίσουμε να είναι σε full high definition. Τα επόμενα θα είναι. Και αυτό κάντε ένα comment για να εκφράσετε τη γνώμη σας. Κάντε ένα comment. Τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε, τι πιστεύετε ότι μπορούμε να βελτιώσουμε. Ναι, με λίγα λόγια comment below. And don't forget to subscribe. Και μπορείτε να το στείλετε και αυτό βεβαίως το βίντεο σε φίλους σας. Share το βίντεο, δεν ξεχάσετε αυτό. Προσθέσαμε και το share, τέλος πάντων. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Άντε, γεια! Γεια σας!